Επισκέφθηκα την Ακαδημία Tai Chi Chen Bing στην Αθήνα με έδρα τον Κεραμικό και συνάντησα το δάσκαλο Παναγιώτη Πιεράκο, ώστε να ενημερωθώ για αυτή την κινεζική πολεμική τέχνη. Παναγιώτη, θα ήθελα να μας δώσεις κάποιες πληροφορίες για την Ακαδημία Chen Bing. Βιβί, καλώς ήρθες στην Chen Bing Tai Chi Academy της Αθήνας με έδρα τον Κεραμικό. Η τέχνη του Tai Chi Chuan ξεκίνησε από ένα χωριό στην Κίνα, το οποίο ονομάζεται Chen, γιατί μια οικογένεια ξεκίνησε και εγκαταστάθηκε σε εκείνη την περιοχή. Και επομένως όλοι οι απόγονοι έχουν σαν επίθετο το Chen. Ακολουθούν λοιπόν μία τέχνη η οποία ιδρύθηκε γύρω στο 1600 μετά Χριστόν από τον ιδρυτή, ο οποίος λεγόταν Chen Wanting. Ήταν ένας άνθρωπος στρατηγός στον αυτοκρατορικό στρατό, ήταν όμως για να γίνει στρατηγός έπρεπε να είσαι γραμματισμένος, οπότε γνώριζε την ταοιστική φιλοσοφία, είχε στοιχεία της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής και φυσικά την πολεμική τέχνη, τα συνδύασε όλα αυτά και έβγαλε το Tai Chi. Από εκεί λοιπόν ο δισέγγονός του είναι ο Master Chen Bing, που είναι ο δάσκαλός μου, και έτσι είχα την τύχη να τον γνωρίσω κι εγώ και να τον ακολουθώ και να γίνω το 2024, πέρυσι δηλαδή, εσωτερικός μαθητής του και να μου δώσει την άδεια στην Αθήνα να διδάσκω την τέχνη όπως τη διδάσκει και αυτός. Μίλησέ μας για τη σταδιοδρομία σου στις πολεμικές τέχνες. Η σταδιοδρομία μου ξεκινάει το 1991 με αυτό που τότε το ονομάζαμε Kung Fu, πάλι στις κινέζικες πολεμικές τέχνες, για περίπου ένα χρόνο, που μετά έφυγα και πήγα στην Αμερική για να σπουδάσω και εκεί συνέχισα να ασχολούμαι πάλι με το Kung Fu, όπου και πήρα την μαύρη ζώνη και είμαι από το 1996 μέρος της American Association of Kung Fu. Στη συνέχεια επέστρεψα στην Ελλάδα και ξεκίνησα να κάνω το Wushu. Wushu στα κινέζικα σημαίνει πολεμική τέχνη. Wu πολεμικός, Σου η τέχνη. Είναι λίγο διαφορετικό από το παραδοσιακό το Kung Fu, γιατί έχουν προσθεθεί περισσότερες αθλητικές κινήσεις και λίγες ακροβατικές και είναι περισσότερο επιδεικτικό άθλημα. Έχει και το πολεμικό του κομμάτι, ένα όμως από τα κομμάτια του αυτό ήταν και το Tai Chi. Έτσι και το γνώρισα. Και ξεκίνησα περίπου από το 1999-2000 να ασκούμε με το Tai Chi. Για 25 χρόνια λοιπόν ασχολούμαι με αυτό το κομμάτι. Ξεκίνησα με το στυλ το Yang, που είναι το αμέσως επόμενο από το Chen, και ήμουνα πάρα πολύ τυχερός και γνώρισα το 2014 έναν Έλληνα δάσκαλο και ξεκίνησα το Chen. Και μέσω εκείνου γνώρισα το δάσκαλό μου, το Master Chen Bing, τον οποίο τον ακολουθώ για περίπου 9 με 10 χρόνια τώρα. Έφυγα από την Ελλάδα το 2019 και επισκέφθηκα την Κίνα για ένα μήνα περίπου, έμεινα στην Ακαδημία του και μελέτησα. Και πέρυσι μου έκανε την πρόταση να γίνω εσωτερικός μαθητής του. Πήγα σε μια πάρα πολύ ωραία τελετή που έγινε τον Οκτώβριο του 2024 και έκτοτε τον εκπροσωπώ εδώ στην Ελλάδα. Είμαι αναγνωρισμένος προπονητής από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού στο άθλημα του Wushu και κατέχω και το τρίτο ντουάν από την Ελληνική Ομοσπονδία Kung Fu Wushu. Τι είναι τελικά το Tai Chi? Το Tai Chi, όπως είπαμε, είναι μια κινέζικη πολεμική τέχνη η οποία έχει να κάνει με σπυροειδείς κινήσεις που μεταφέρουν την ενέργεια, το Chi που λέμε, σε ολόκληρο το σώμα, συνδυάζει το μυαλό, το σώμα και την ενέργεια σε αυτές τις κινήσεις. Είναι, όπως λένε, πολύ διαλογισμό σε κίνηση, γιατί την στιγμή που κάνεις την άσκηση συγκεντρώνεσαι στο σώμα σου, στην αναπνοή σου, τα συνδυάζεις όλα αυτά και κατευθύνεις την ενέργεια του σώματος στο σημείο που εσύ θέλεις. Όπως έχουν αποδείξει πολλές έρευνες πλέον σε πανεπιστημιακά νοσοκομεία, το Tai Chi έχει πάρα πολλά ωφέλη για την υγεία. Γι' αυτό και είναι μία άσκηση η οποία δεν έχει ούτε ηλικία,
ούτε και φυσική κατάσταση, δηλαδή δεν χρειάζεται να είσαι νέος και αθλητικός, μπορεί ο καθένας να ασχοληθεί με αυτό και να καλλιεργήσει το σώμα του και την υγεία του. Απευθύνεται λοιπόν σε όλο τον κόσμο, δεν έχει να κάνει με ηλικία, έχω μαθητές που είναι 70, έχω μαθητές που είναι και 20, άρα δεν έχει να κάνει με την ηλικία καθόλου, δεν έχει να κάνει με το σωματότυπο, δεν έχει να κάνει με το πόσο γυμνασμένος είσαι, γιατί μέσα από την άσκηση στο Tai Chi δουλεύουμε ολόκληρο το σώμα και είναι αυτό που είναι και το πιο σημαντικό, να υπάρχει η ροή της ενέργειας. Σε αυτό το σημείο θέλω να προσθέσω ότι απευθύνεται και σε γυναίκες και σε άντρες και μάλιστα θα έλεγα ότι το 70% των μαθημάτων μου απευθύνονται σε γυναίκες. Τέλος, Παναγιώτη, θα ήθελα να μας πεις για κάποιον που ενδιαφέρεται. Πού πραγματοποιούνται τα μαθήματα και τι ώρες γίνονται? Η μία σχολή είναι εδώ, όπως είπαμε, που είναι πολύ δίπλα στον σταθμό του Μετρό Κεραμικός. Είναι κάθε Δευτέρα και Τετάρτη 2 ώρες από τις 6 έως 8 με τμήματα αρχαρίων και προχωρημένων και άλλες 2 ημέρες είναι στο Νέο Κόσμο, Τρίτη και Πέμπτη, πάλι 2 ώρες, 6 με 8 για αρχάριους και για προχωρημένους. Περισσότερες πληροφορίες μπορεί να βρει κάποιος στο website μου www.greastaichi.gr.